Δέλτα. Ο Ινγκ. Ο Λινγκ. Ο Πινγκ. Ή ο Φλινγκ. Β ο Λινγκ. Απάντησε αμέσως, παιδιά. Β ο Λινγκ. Αλήθεια. Αλήθεια. Ορίστε, βρήκαμε το στοιχείο του. Ο Λινγκ. Ο Λινγκ, ναι. Β. Να το κλειδώσουμε. Να το κλειδώσουμε. Παρακαλώ, Β, ο Λινγκ, λέει ο Χρήστος. Δεν υπάρχουν περιθώρια εδώ τώρα. Ό,τι είναι για να γίνει, ο Χρήστος νιώθει ότι αυτή είναι η σωστή απάντηση. Παρακαλώ, είναι η σωστή απάντηση. Μπράβο! Λοιπόν, να πούμε ότι ο Link είναι ο πρωταγωνιστής στη σειρά αυτή των βιντεοπαιχνιδιών, The Legend of Zelda, ο θρύλος της Zelda, και είναι ένας από τους πιο αναγνωρίσιμους χαρακτήρες στην ιστορία των βιντεοπαιχνιδιών. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν τον έχω στο μυαλό μου, αν το δω μπορεί να το γνωρίσω. Είναι πολύ γνωστός. Πώς είναι, για τι περιέγραψα μου λίγο. Ένα κοντό ανθρωπάκι με ασπιδούλα και σπαθάκι. Πράσινη φορεσιά. Πολύ παλιό παιχνίδι. Το φίλο μου το Διονύση μου περιέγραψε. Ναι, ναι. Κοντό ανθρωπάκι με πράσινη φορεσιά. Έχει και σπαθάκι.